Και εγώ βασικά δεν το προσέχω. Το έχεις πάθει. Ξέρεις. Θέλετε κάτι να δηλώσουμε συγκεκριμένο? Εδώ ο κάτοχος του Χίνη Ρο 6760 έχει το πετάλι πάνω στο τζάμι. Παρακαλείτε όπως προσέλθει να το φτιάξει με το γίνει, πώς το πάμε. Είναι πλαστικό το πετάλι. Βεβαίως, εγώ σου έλεγα το άλλο, αυτό εδώ και τους πειρασμούς. Δεν έχει καλύτερο. Ναι, μπορείς να το βάζεις, έτσι το βάζεις, έλα να το βάζεις. Οκ, ευχαριστώ πολύ. Τώρα γύρνα μπροστά πάρα πολύ ωραία και πες μας τι πάμε να κάνουμε. Σοβαρά τώρα. Πάμε να περπατήσουμε το φαράκι της Σκανδάλου με τις ρόδες των ποδηλάτων μας. Να το περπατήσουμε με τις ρόδες των ποδηλάτων μας. Αυτό εννοώ. Ένα πανέμορφο φαράκι που κάποιοι διάολοι ζουζούνια μεγάλα έχουν βάλει να το φάνε όλα τα βουνάκια, να μην μείνει φαράκι, παρά να γίνει ένα τεράστιο γήπεδο που θα φτιάξουμε λέει, μετά πίστα ποδηλατόδρομων. Αλλά εμείς δεν θέλουμε πίστα ποδηλατόδρομων, εμείς θέλουμε το φαραγκάκι μας να το περπατάμε με τις ρόδες των ποδηλάτων μας. Okay. Αυτό το θαυμάσιο μέρος που βλέπετε και το χαίρεστε αυτή τη στιγμή, σε λίγο θα σας πληγώσει με αυτό που θα δείτε. Γι' αυτό λοιπόν θα γράψουμε ένα πανό αυτή τη στιγμή με μαύρα γράμματα και θα το κολλήσουμε στο τυχείο που φαίνεται από τον δρόμο. Και όπως άλλο ένα επίσης πανό θα γράψουμε και θα το κολλήσουμε στην είσοδο του Νταμαριού. Το Νταμάρι λογικά από την περασμένη Πέμπτη δεν πρέπει να λειτουργεί, έχει βγει απόφαση, παρόλα αυτά εξακολουθεί και δουλεύει. Κατεβαίνετε προς τα κάτω και έχουμε και εγώ να το καρφώσουμε. Όπως είναι δηλαδή. Μέρος από εκεί διαπέτω στον ποτάμο. Πολύ ωραία. Καλά είναι, μια χαρά. Μην τρέχετε καλά, δεν είναι αγώνας δρόμου. Γεια χαρά! Άμα γλιτώσουμε την τούμπα όλα καλά. Όλα Έχουμε και κράνη αν θέλετε. Δεν πάει το αστικό ποδήλατο.
πήγε να ρίξεις αυτούς που θα πέσουν. Ναι, κλασικά. Ναι, βεβαίως. Η αλήθεια δεν είναι έτσι απλό να γίνει διαμιάς, αλλά έχει γίνει μελέτη που ορίζει το πώς μπορεί να γίνει διαμιάς αυτό το πράγμα. Βαγγέλη, θα σε φορτώσουμε στα μάξι. Okay. Εγώ θα έρχομαι από πίσω έτσι κι αλλιώς. Αν τα βρεις ζόρικα. Είναι το τριαξιονικό τώρα εδώ, ζορίζεται λίγο, Το ξέρω. Ήρθε και ο ρεπόρτερ του National Geographic. Απλά την παίρνεις ανοιχτά αυτή για να την βγάλεις από εκεί που πήγατε. Εγώ είμαι αρχάρια, παιδί Ναι. μου, και όλα αυτά. Θα κοιτάς να μην πας στα καφέ, να πηγαίνεις στα άσπρα. Μόνο εκεί πάω, όλα εύκολα. Πρωί-πρωί σε 7 η ώρα να πούμε ήθελα να παίξουμε. Ναι, το θέμα είναι ότι εγώ δεν ξέρω ότι αυτό το φοβό προχάρηκε. Και ψέματα Έμεινες. βάλω μέσα στο ποδήλατο και θα κατέβω περπατώντας. Ωραία, άσε μου, το θα το φορτώσω εγώ. Το προτιμώ καλύτερα. Οκ. Δεν μπορώ, με σκάει. Δεν μπορώ, έχει πολύ κατηφόρα και εγώ δεν ξέρω. Γεια και χαρά. Γεια, χαρά και σε εσάς. Και καλή βόλτα.